Γεια σας, είμαι ο Θέμης και σήμερα έχουμε μαζί μας την i4, την αμιγώς ηλεκτρική έκδοση της σειράς 4 Grand Coupe. Τα πρώτα αυτοκίνητα του τμήματος i της BMW, του τμήματος δηλαδή που ασχολείται με την ηλεκτροκίνηση, είχαν έναν φουτουριστικό και κεντρικό σχεδιασμό, ενώ όσο περνάνε τα χρόνια η BMW συνειδητοποίησε ότι ο κόσμος έχει οικειοποιηθεί αρκετά με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και αποφάσισε να τους δώσει τις γραμμές των κλασικών μοντέλων της γκάμας της, με ελάχιστες σχεδιαστικές διαφορές στην i4 σε σχέση με την Grand Coupe 4. Οι κύριες διαφορές βρίσκονται στην κλειστή πλαστική μάσκα, καθώς δεν χρειαζόμαστε εισαγωγή αέρα για κάποιον κινητήρα εσωτερικής καύσης, αλλά και οι μπλε λεπτομέρειες γύρω από το σήμα της BMW, αλλά και στους προφυλακτήρες. Ο ανάγλυφος σχεδιασμός στα φώτα και η κουπέ γραμμή της οροφής ολοκληρώνουν τον εντυπωσιακό σχεδιασμό της i4, ενώ στο κάτω μέρος του προφυλακτήρα, εκεί που κανονικά θα βρίσκαμε τις απολύξεις των εξατμίσεων στα μοντέλα εσωτερικής καύσης, έχουμε έναν όμορφο διαχύτη με μερικές μπλε λεπτομέρειες. Αυτό που μας αρέσει σε όλα τα μοντέλα της γκάμας 4 Grand Coupe είναι το γεγονός ότι είναι hatchback, δηλαδή ότι το πίσω τζάμι σηκώνεται μαζί με το πορπαγκάζ, επιτρέποντάς μας να φορτώσουμε πολύ πιο εύκολα τα πράγματά μας στα 470 λίτρα του χώρου αποσκευών. Το εσωτερικό του αισθάνεται ποιοτικό, ενώ η ποιότητα συναρμολόγησης είναι εξαιρετική. Όπως και στο εξωτερικό αμάξωμα, έτσι και μέσα στην i4 έχουμε αρκετές μπλε λεπτομέρειες, όπως αυτές στο λευγέ ταχυτήτων ή το κουμπί Start-Stop, για να μας υπενθυμίζουν ότι βρισκόμαστε σε ένα αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Μπροστά μας και πίσω από το τιμόνι έχουμε μια μεγάλη κυρτή οθόνη 14 ιντσών, η οποία είναι η ίδια οθόνη με αυτήν που τοποθετείται στην iX και όχι αυτή που υπάρχει στην συμβατική σειρά 4 Grand Coupe, η οποία έχει φανταστική ανταποκρισιμότητα και εξαιρετική ανάλυση, ενώ κάτι που μας άρεσε ιδιαίτερα είναι το γεγονός ότι όταν συνδεόμαστε με το Apple CarPlay, ακόμα και αν είναι τόσο μεγάλη οθόνη, δεν έχουμε μαύρα κενά ούτε στα πλάγια ούτε από κάτω. Μια σημαντική αλλαγή είναι ότι πλέον δεν έχουμε τους χειρισμούς για τον κλιματισμό κάτω από την οθόνη, αλλά μέσα σε αυτή, οι οποίοι μάλιστα έχουν διαμορφωθεί με έναν ιδιαίτερα εύκολο στη χρήση και εργονομικό τρόπο. Ταυτόχρονα, ο ατμοσφαιρικός φωτισμός στις πόρτες αλλά και στα πόδια των επιβατών υπογραμμίζουν τον πολυτελή χαρακτήρα που αποπνέει η καμπίνα. Στα περισσότερα ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχουμε συνηθίσει μια πιο ψηλή θέση οδήγησης από τη συμβατική έκδοσή τους λόγω της τοποθέτησης των μπαταριών στο πάτωμα, αλλά και μια πιο βαριά αίσθηση λόγω των παραπανήσιων κιλών του ηλεκτρικού συστήματος. Κανένα από αυτά όμως δεν ισχύει στην i4, καθώς καθόμαστε αρκετά χαμηλά σε μια θέση η οποία έχει πάρα πολλές δυνατότητες παραμετροποίησης για να βρούμε την ιδανική θέση οδήγησης, ενώ το στήσιμο των αναρτήσεων και η γεωμετρία του αυτοκινήτου του δίνουν μια ανάλαφρη αίσθηση ευελιξίας. Το τιμόνι του είναι εξαιρετικό, όχι μόνο σαν τιμόνι που έχει την τέλεια διάμετρο και ένα πολύ όμορφο πάχος στο στεφάνι του, αλλά και σαν την αίσθηση που δίνει στον οδηγό, προσφέροντας πληροφορίες για το οδόστρωμα και για τις θέσεις των τροχών ανά πάσα στιγμή και κάνοντας τον οδηγό να αισθάνεται συνδεδεμένος με το αυτοκίνητο και ότι συμμετέχει δηλαδή ενεργά στην οδήγηση, αντίθετα με αρκετά άλλα μοντέλα. Οι 340 ύποι της i4 κινούν αποκλειστικά τους πίσω τροχούς με έναν ηλεκτροκινητήρα, με το αποτέλεσμα να είναι εξαιρετικό. Η μπαταρία των 90 kWh προσφέρει τρομερή αυτονομία με 590 χιλιόμετρα σύμφωνα με τα πρότυπα WLTP, αλλά και περίπου 500 χιλιόμετρα σε πραγματικές συνθήκες στη χώρα μας, ενώ η άμεση δύναμη του δίνουν έναν πολύ σπορ χαρακτήρα, ειδικά όταν επιλέξουμε το αντίστοιχο πρόγραμμα οδήγησης. Έτσι έχει ένα πολύ ισορροπημένο δυναμικό προφίλ, το οποίο άμα βρεθούμε στα όρια της πρόσφυσης θα προτιμήσει να ανοίξει τον άξονα στους πίσω τροχούς με ένα όμορφο αλλά ελεγχόμενο από τα συστήματα πρόσφυσης drift, παρά να βγάλει τα μούτρα του και να σκορπίσει που λέμε.
Αυτό που πιθανώς μόλις ακούσατε αποτελεί αποτέλεσμα του Γερμανού συνθέτη Hans Zimmer, ο οποίος έχει κάνει soundtrack για πολλές sci-fi ταινίες, τον οποίο προσέλαβε η BMW για να αναλάβει το soundtrack της i4 και να καταφέρνει ακόμα και ως ηλεκτρικό αυτοκίνητο να προσφέρει συγκίνηση. Ακούστε! Και κατά την επιτάχυνση και κατά το φρενάρισμα έχουμε κάποιους ήχους που αυξάνουν την αίσθηση. Before we get to the sound, let's just get to the car. I think electric cars are extraordinarily exciting. Just that feeling that you're actually driving a rocket. The beautiful thing about the cooperation with Hans is that we always talk about the big picture. One of the big things for me was we can make the whole world sound differently. The very first sound that Hans and myself composed together was the start-stop sound for the electric vehicles. We finally get a chance to harmonize the world. And then you see the master at work from scratch to a solid idea. If you have the right sounds, you feel connected. What we are trying to do in the car is to humanize the technology, humanize the experience, humanize your journey. Cars move people from A to B in space, but we also believe that cars can move people emotionally. And this is the vision of BMW Iconic Sounds Electric. We give people an experience and we give them an identity as well. This is a BMW, this will sound like nobody else. We are truly excited because the BMW Iconic Sounds Electric are about to hit the road this year.